πρέπει να ξεχνούμε ότι το 2009, όταν μας τύπησε η κρίση, η Ελλάδα ήταν κοντά στους ευρωπαϊκούς μέσους όρους σχετικά με το κατακεφαλήν εισόδημα των συμπολιτών μας και μετά καταρρεύσαμε μέσα από μια βαθιά οικονομική κρίση και τώρα πασχίζουμε να ανακτήσουμε με ταχύτητα το χαμένο έδαφος. Όταν λοιπόν λέμε σταθερά πιο κοντά στην Ευρώπη, εννοούμε να γίνουμε Ευρώπη σε όλα. Στην ποιότητα ζωής, στην ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών, στους μισθούς και αυτή τη διαδρομή της σύγκλησης με την Ευρώπη την υπηρετεί η κυβέρνησή μας με συνέπεια από το 2019. Το gov.gr είναι Ευρώπη. Η απόδοση των συντάξεων στην ώρα τους σημαίνει ότι γινόμαστε μια κανονική ευρωπαϊκή χώρα. Το γεγονός ότι οργανώνουμε πια τον χώρο μέσα από τοπικά πολεοδομικά σχέδια ώστε να μην χτίζει ο καθένας όπου θέλει και όπως θέλει είναι μια πραγματική σύγκληση με το ευρωπαϊκό πλαίσιο όπως το αντιλαμβάνονται οι πολίτες, η επιστολική ψήφος. Είναι και αυτή μια κατάκτηση η οποία μας φέρνει πιο κοντά στην Ευρώπη. Όμως, ότι οι λόγοι οι οποίοι συντηρούν την άνοδο της ακροδεξιάς στην Ευρώπη σε ένα μεγάλο βαθμό εκλείπουν στην πατρίδα μας και αναφέρομαι συγκεκριμένα στο μεταναστευτικό προσφυγικό ζήτημα, το οποίο αποτελεί το πρώτο επιχείρημα των αντιευρωπαϊκών ακροδεξιών δυνάμεων. Η χώρα μας έχει καταφέρει και έχει ελέγξει το πρόβλημα αυτό, με αποτέλεσμα ουσιαστικά να μην αποτελεί αντικείμενο του δημόσιου διαλόγου. Και αυτό είναι κάτι το οποίο διαφοροποιεί την Ελλάδα από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να εφαρμόζουμε μια αυστηρή και δίκαιη μεταναστευτική πολιτική. Έχουμε πείσει την Ευρώπη ότι η φύλαξη των εξωτερικών συνόρων της Ένωσης πρέπει να είναι προτεραιότητα. Και θα έλεγα ένα ακόμα παράδειγμα η μεταναστευτική πολιτική, όπου η Ευρώπη προσαρμόστηκε τελικά στις ελληνικές θέσεις. Με εμείς τις ευρωεκλογές σε ένα δημοψήφισμα κατά της κυβέρνησης. Οι ευρωεκλογές γίνονται για να εκλέξουμε ευρωβουλευτές. Έχουμε μιλήσει επανελειμμένως, το έκανα και πριν, για την ευρωπαϊκή διάσταση των ευρωεκλογών και για τις σημαντικές αποφάσεις που θα πάρθουν στην Ευρώπη την επόμενη πενταετία. Η αντιπολίτευση έρχεται και λέει: στείλτε μήνυμα στην κυβέρνηση αποδοκιμασίας, καθυστέρησης, υλοποίησης αυτού του προγράμματος με το οποίο εμείς έχουμε εκλεγεί. Τι θέλετε να κάνουμε, να παίξουμε το παιχνίδι της αντιπολίτευσης, θα σηκώσουμε το γάρι της πρόκλησης και θα πούμε ξεκάθαρα ότι εμείς θέλουμε ισχυρή εντολή για να μπορέσουμε να επιταχύνουμε τις μεταρρυθμίσεις για τις οποίες έχουμε εκλεγεί. Οι ευρωεκλογές έχουν και μια σημαντική εθνική διάσταση, είναι εθνική κάλπη. Είναι η πρώτη που λαμβάνει η χώρα μετά τις εθνικές εκλογές. Δεν θα αλλάξουν οι κοινοβουλευτικοί συσχετισμοί. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι δεδομένο. Όμως μετά για 3 χρόνια δεν θα έχουμε εκλογές. Και θέλω το βράδυ των ευρωεκλογών να μην υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η Νέα Δημοκρατία παραμένει η κυρίαρχη πολιτική δύναμη, ότι θα εκπροσωπηθεί στο Ευρωκοινοβούλιο με το μεγαλύτερο δυνατό αριθμό βουλευτών και ότι θα εξακολουθεί να έχει αυτή την ισχυρή πολιτική νομιμοποίηση για να υλοποιήσει το πρόγραμμα για το οποίο εκλέχτηκε. Και είμαι σίγουρος ότι οι πολίτες θα μας δώσουν αυτήν τη νέα ισχυρή εντολή και θα μας επιτρέψουν να πετύχουμε μια ακόμα σημαντική εκλογική νίκη. Κατηγορίες για συγκάλυψη είναι πολύ άδικες. Είναι πολύ άδικες διότι πρέπει να αναλογιστείτε ότι η υπόθεση αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη δικαιοσύνη. Υπάρχουν 34 κατηγορούμενοι αυτή τη στιγμή. Κάποιοι από αυτούς είναι προφυλακισμένοι. Η κυβέρνηση δια του Υπουργείου Δικαιοσύνης προσέφερε όλες τις διευκολύνσεις στη δικαιοσύνη προκειμένου η δίκη για τα Τέμπη να διεκπαιρωθεί σε χρόνο ρεκόρ για τα δεδομένα της ελληνικής δικαιοσύνης. Θυμηθείτε πόσο μας τραυμάτισε η περιπέτεια του Ματιού. Σας φαίνεται για συγκάλυψη αυτό? Διότι τελικά η δικαιοσύνη είναι αυτή η οποία θα αποφανθεί για τις ποινικές ευθύνες όλων των εμπλεκόμενων. Τις έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Αν κάποιοι δεν τις έχουν εμπιστοσύνη, να βγουν να το πούνε ανοιχτά. Θα διαπράξουν λάθος εάν το κάνουν. Άρα αποκρούω για ακόμα μια φορά όλες αυτές τις κατηγορίες περί συγκάλυψης και να σας πω επίσης ότι η κυβέρνηση είναι πάντα ανοιχτή και πρόθυμη να συζητήσει στη Βουλή οποιαδήποτε ενδεχόμενη ποινική ευθύνη υπουργών με βάση το Σύνταγμα και τις διαδικασίες οι οποίες διέπουν την ενδεχόμενη ποινική δίωξη μελών του Υπουργικού Συμβουλίου. Όμως μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει τίποτα σε αυτήν την κατεύθυνση.